Καλό μεσημέρι. Ένα πάλι on the road βίντεο, επειδή πάντα ακολουθώ την έμπνευσή μου. Επιστρέφω από ένα κατοίκον σε μια υπέροχη οικογένεια, bliss οικογένεια, γιατί ξέρετε υπάρχει το family bliss και μπορείς να το έχεις. Και δεν είναι ένα μότο αυτό μόνο, πιασάρικο ίσως. Είναι μια πραγματικότητα και τη ζω. Και ολοένα και περισσότερο. Αυτό το βίντεο ήθελα απλά να σας μιλήσω. Εχθές έκανα μια υπέροχη εκπαίδευση στο Self Nutritionist Academy για την ιατρική του τρόπου ζωής. Και άκουσα πολύ όμορφα πράγματα που μπορείτε και εσείς να ακούσετε άμα μπείτε, γιατί υπάρχουν σε μαγνητοσκόπηση. Όμως άκουσα και μία, πώς θα το πω, μία υποψία ή τέλος πάντων αυτό εξέλαβα εγώ. Οι γιατροί θα σου δώσουν να μιλήσω με γεγονότα, οι γιατροί θα σου δώσουν ένα αντιπερτασικό και μετά τελείωσε. Δεν θα σου πούνε πόσο σημαντική είναι η διατροφή, ο ύπνος, η φυσική δραστηριότητα. Αυτά είναι, ξέρετε, εκ των όνου κάνευ. Είναι η βάση μας. Το σώμα μας είναι φτιαγμένο για να κινείται και το σώμα μας θέλει νερό, να ενυδατώνεται, θέλει ύπνο. Ο άνθρωπος, παιδιά, είναι φτιαγμένος, αν θέλει να είναι υγιής, ξέρετε πώς είναι φτιαγμένος να κοιμάται? Είναι φτιαγμένος να κοιμάται με τις κότες και να ξυπνάει με τα πουλάκια. Δηλαδή με το που δει ο ήλιος σιγά σιγά να κοιμάται και με το που ανατέλει να ξυπνάει. Γιατί το βράδυ με τον ύπνο θεραπεύονται, δηλαδή ο ύπνος είτε θεραπεύει είτε με έχουμε φάει και πολύ αργά το βράδυ, όπως λέει και ο διατροφολόγος με Ευάγγελος Μπανέας, είτε θεραπεύει είτε χωνεύει. Και σε συγκεκριμένες ώρες θεραπεύεται η καρδούλα, ανανεώνεται η καρδούλα, μετά το ύπαρ, το σηκώτη, μετά η νεφρή, μετά όλα τα όργανα, ο εγκέφαλος καθαρίζει με τον ύπνο όλα τα, πώς θα το πω, όλα τα σκουπίδια που έχουμε. Οπότε όλα χρειάζονται και πραγματικά πιστεύω ότι ένας γιατρός θα πρέπει να είναι ιατροφιλόσοφος. Στο 15ο αιώνα, ξέρετε, δεν μπορούσες να γίνεις γιατρός αν δεν υπήρχε η ιατροφιλοσοφική σχολή. Μακάρι αυτό να γύριζε. Και σίγουρα υπάρχουν πάρα πολύ καλοί γιατροί και υπάρχουν και πολλά, όπως έλεγε ο παππούς μου που ήταν παθολόγος παιδίατρος, υπάρχουν πολλά λευκοφορεμένα καθάρματα. Από εκεί και πέρα όμως την ευθύνη της ζωής μου την έχω μόνο εγώ που είμαι ενήλικας. Δεν την έχει κανένας άλλος. Μόνο σε ένα παιδί μπορούμε να αναλάβουμε την ευθύνη του. Σε κανέναν άλλον, όσο και αν τον αγαπάμε ή όσο και αν μας αγαπάει, δεν γίνεται. Ούτε του γιατρού είναι η ευθύνη της δικής σας ζωής. Είναι επικουρικός. Γιατί ξέρετε ότι και η ιατρική είναι επικουρική. Το σώμα θεραπεύεται, τα έχει πει και ο Ιπποκράτης. Το σώμα μας αυτοϊάται. Εμείς απλά το βοηθούμε να μπορεί να είναι σε θέση να θεραπευτεί. Και σίγουρα το προλαμβάνει είναι καλύτερο από το θεραπεύει. Οπότε καλό είναι να κάνουμε πρόληψη. Απλά ξέρετε τι γίνεται? Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα. Έλεγε ένας δασκαλός μου, αείμνηστος, η επιδημία της εποχής είναι ο ξερολισμός. Όχι, δεν τα ξέρουμε όλα. Και ο καθένας στον τομέα του. Και η ευθύνη με μένα ποια είναι? Να βρω έναν γιατρό ο οποίος να έχει γνώση, ένας πυλώνας, να έχει χαρακτήρα, δεύτερος πυλώνας, δηλαδή να έχει έναν ηθικό κώδικα. Τρίτος πυλώνας είναι η κρίση, δηλαδή να έχει μία εμπειρία που όλοι μετά από ειδικότητα, παιδιά, έχουμε μεγάλες εμπειρίες, έχουμε δει πάρα πολλά. Οι αρχαίοι
πίστευαν ότι τα πρώτα 3 οδηγούν στον 4ο πυλώνα που είναι η σοφία. Λοιπόν, και ξέρετε και κάποια πράγματα, γι' αυτό ακολουθήστε την καρδιά σας. Όταν λέω την καρδιά σας εννοώ αυτή τη φωνούλα την εσωτερική, την ήσυχη, το ένστικτό σας. Γιατί ξέρετε τι, και κάποια πράγματα στη ζωή τα κάνει με καλή την πίστη. Και εγώ όταν χειρουργήθηκα, ξέρετε, δεν ήξερα αν ο συγκεκριμένος χειρουργός με χειρουργεί, γιατί έχω δει και να χειρουργούν άλλοι χειρουργοί με το όνομα το ίδιο. Οπότε καλή την πίστη και εγώ κοιμήθηκα και με χειρούργησα στο παρελθόν. Εντάξει, προσπαθούμε και κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Απλά, παιδιά, η πυροβολή του Βιαννής θα τι έλεγε, δηλαδή δεν μπορεί να γίνει κάποιος γιατρός όταν δεν έχει σπουδάσει ιατρική. Δηλαδή δεν είναι 12 χρόνια να μπορέσει να γίνεις γιατρός και εσύ να το έχεις μάθει. Με όλη την αγάπη σας το λέω, γιατί μην πλανάστε πλάνη νικτράν. Δηλαδή δεν μπορεί να είσαι... Δηλαδή εμείς 12 χρόνια τι κάναμε με την ειδικότητα, με τη σχολή, με το αγροτικό. Κάτι ξέρουμε περισσότερο από το Google. Έτσι. Και θέλει προσοχή, πρόσχομαι. Θέλει επιτήρηση. Αλλά ό,τι και να σου πω εγώ, αν εσύ δεν το τηρήσεις, αν εσύ δεν το εφαρμόσεις, πάνε στον αέρα. Έτσι. Και είναι σημαντικό λοιπόν να αναλάβουμε την ευθύνη της ζωής μας. Και όταν αναλάβει κάποιος την ευθύνη της ζωής του 100%, τότε μόνο, παιδιά, παίρνει και δύναμη. Γιατί αναλαμβάνω την ευθύνη μου, την ευθύνη των όσων σκέφτομαι, των όσων λέω και των όσων πράττω, σημαίνει αναλαμβάνω και τη δύναμή μου. Τη δύναμη όλη μου τη δημιουργική και δημιουργώ τη ζωή που επιθυμώ. Τη Bliss Life. Έτσι. Και υπάρχει λοιπόν η Bliss Life, υπάρχει το Family Bliss και μπορείτε να το έχετε. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς, αυτό είναι το μήνυμα. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς, ποιος είναι ο καθήλυν αρμόδιος για κάθε θέμα. Δεν τα γνωρίζουμε όλα, δεν μπορούμε να τα γνωρίζουμε όλα, κανείς μας, ούτε και ο ειδικός δεν τα γνωρίζει όλα. Όσο ζούμε μαθαίνουμε και ας ελπίσουμε να είμαστε όσο καλύτεροι μπορούμε και να πράττουμε το ωφέλιμο όσο, όπως λέει και η δασκάλα μου, όσο δύναμη και όσο δικαιώμα. Ναι. Και ειλικρινά είπαμε καλή την πίστη και πώς το πω, πίστη και λογική, αλλά η λογική δράζει στην καρδιά. Η λογική εδράζει στην καρδιά, με ποια έννοια? Αυτό είναι ένα άλλο βίντεο. Και είναι μια ηλιόλουστη μέρα, να τη χαρείτε, να πιείτε πολύ νερό, να κάνετε τη φυσική δραστηριότητα που σας ψυχαγωγεί και να θρέψετε το σώμα σας, την ψυχή σας και το νου με κάτι θρεπτικό και νόστιμο. Αυτό εύχομαι. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Μέχρι το επόμενο inspiring video. Γεια σας.